Καλησπέρα μάγκες, Bad Boy εδώ, προσθέτω στο κανάλι μου. Και σήμερα η αποστολή μας είναι να βρούμε τον Jackson Teller, τον αδερφό μου, στο GTA-RP. Είμαστε σαν τρελός MC και πρέπει αυτό το πράγμα να το αναπτύξουμε όσο πιο πολύ μπορούμε. Ας ξεκινήσουμε να βρούμε λίγο πού είναι αυτός ο Jackson Teller. Εντάξει, αυτός ο Jackson Teller μου έχει πει κάποια μέρη τα οποία εράζει, όπως το Sandy, το Yellow Jack το μαγαζί και στο καζίνο δίπλα μια λέξη. Πού άραγε μπορεί να είναι. Καλησπέρα κύριε, τι κάνουν, πώς είμαστε? Καλησπέρα, όλα καλά. Τι θα θέλατε? Θα ήθελα να μου δώσετε 2-2 από τα καλά, ένα It's Only Burger και Να. μια κοκακόλιτσα. Έχετε να μου προσφέρετε για κάτι να πιω, παιδί μου? Εγώ θέλω κοκακόλα! Καλησπέρα κύριε. Καλησπέρα φίλε μου. Του μαγαζιού είστε εδώ πέρα? Ναι. Τέλεια, θα ήθελα να μου δώσετε 2-2 παρακαλώ. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα Έτοιμος. πολύ. Τίποτα αδερφέ μου, καλή συνέχεια. Ωραία. Πήραμε το μας φάει νερό. Πρέπει να ξεκινήσουμε να δούμε πού είναι ο Jackson Teller. Πού είναι ο συνεργάτης μου ο αδερφός του Τζάκη. Πού είναι ο θα πάω μια από να είναι κάτι εκεί πέρα που λες κύριε φίλε ή δεν θα είναι? Πιστεύω να είναι. Ωραία, περιμένουμε να μου βάλουμε βενζίνα και συνεχίσουμε για το Sandy να δούμε μήπως είναι εκεί πέρα ο μεγάλος Jack. Έλα ρε γέρο να πούμε, τελείωνε να πούμε. Βάλε εδώ πέρα, βάλε. Εδώ ρε bro. Holy shit! Εδώ ρε. Έλα, βάλε εδώ πέρα τη βενζίνα να πούμε μια ώρα, έτσι πρέπει. Να φύγουμε. Άντε. Πάμε λίγο. Εν τω μεταξύ ο Jackson Teller έχει φυλακιστεί για πολλά χρόνια και έχω να τον δω από τότε. Δηλαδή δεν έχουμε απευθυνθεί να πούμε τελείως, δεν έχουμε κάτι. Πρέπει να τον δω τώρα από εδώ. Κανονικά εδώ πέρα ρε, από ό,τι θυμάμαι εδώ πέρα. Έκανε πότε εδώ πέρα. Ούτε εδώ πέρα δεν φταίει κανένας.
δεδομένα. Ούτε εδώ πέρα είναι. Άρα, μάλιστα, όπως καταλαβαίνετε, λογικά θα είναι στην τελευταίο προορισμό μας, το οποίο είναι εκεί πέρα στην καζίνα. Άρα πρέπει να πάμε εκεί πέρα. Οπωσδήποτε. Μακάρι να είναι εκεί, να ξέρετε, μακάρι να είναι εκεί, μακάρι. Λοιπόν, πάμε να το βρούμε. Πάμε να το βρούμε. Εν τω μεταξύ, αυτή πέρα τη μηχανή την είχα πάρα πολλά χρόνια και δεν ξέρω πώς έμεινε εδώ πέρα. Δεν ξέρω τι έχει καθίσει εδώ πέρα. Δεν θα μου φύλαξε ο Jackson Teller. Δηλαδή να βάλε στην έκδοση κάτι από εκεί μέσα. Έχει αντέξει ακόμα όμως. Καλό αυτό. Πάρα πολύ καλό. Μας είχαν πει, έχουμε μια πάρα πολύ αγαπημένη μηχανή, δεν ξέρω τι να πω. Αλλά άμα υπάρχει αυτή η μηχανή, αλήθεια θα μηχανή πάρα πολύ. Μακάρι να είναι εκεί πέρα. Θυμάμαι την τελευταία φορά που φυλακιστήκαμε και μας πιάσανε και πήγαμε φυλακή όλοι. Και τότε είχαμε μπει μαζί στη φυλακή για κάτι σοβαρό που δεν είχα αφήσει κανείς μηχανές και αυτά τα πράγματα που πέρα γενικά όλα εκεί πέρα. Και μπορεί να έχουν μείνει εκεί. Για να μένει εκεί πέρα ρε φίλε. Λογικά πρέπει να είναι εδώ πέρα. Λογικά πρέπει να είναι εδώ πέρα. Για να δούμε τώρα, είναι εδώ. Μακάρι να είναι εδώ. Ωπ, είναι εδώ. Και όπως είναι εδώ. Jackson! Jackson! Φιλαράκι μου, Αδερφέ μου, πού είσαι ρε? εσύ που είσαι? Έλα ρε Jackson. Πού σε χάσαμε? Άστο φίλε, χαθήκαμε ρε, χαθήκαμε. Χαθήκαμε τόσα χρόνια, τόσο καιρό. Αν είναι δυνατόν. Πολύ. Καλά. Έλα ρε Jackson. Όλα καλά ρε φίλε, όλα καλά. Ήρθα να σε δω ρε φίλε μετά από αυτή την κολοφυλακή που περάσαμε τόσα πολλά χρόνια. Και βγήκα και λέω πρέπει να πάω να βρω πάλι το μεγάλο συνεργάτη μου και αδερφό μου Jackson, οπωσδήποτε. Μου έλειψε σε κολόπεδο. Και εγώ ρε φίλε, και εγώ. Και εμένα μου έχει στήσει πάρα πολύ. Περιμέναμε εδώ πέρα όλοι. Λέγαμε πού είναι και πού είναι. Είναι εδώ πέρα η ομάδα. Μα, Η παλιά μας ομάδα είναι εδώ. βεβαίως. Πες μου τι είναι εδώ πέρα. Οχ. Οχ. Τι λες ρε φίλε. Είναι εδώ η παλιά ομάδα. Βεβαίως. Like και subscribe. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.